ΠΑΟΚ έφτασε σήμερα πολύ κοντά σε αυτό που ήταν όνειρο μέχρι τώρα. Δυστυχώς για τον ΠΑΟΚ παραμένει όνειρο. Γιατί? Ήταν το ΠΑΟΚ muito perto de realizar sonho, vai ficar sonho. Portanto, por que aconteceu isso? O adversário fez 2 gols e não só 1. Διότι ο αντίπαλος δυστυχώς σήμερα κατάφερε και πέτυχε 2 γκολ και εμείς μόνο 1. Πέρα από αυτή την πολύ έτσι απλοϊκή συζήτηση, εξήγηση μάλλον, τι δεν πήγε καλά για τον ΠΑΟΚ σήμερα και δεν κατάφερε να επιβληθεί στον αγωνιστικό χώρο και να πάρει την νίκη και την πρόκληση. Está bem, isso é verdade. Portanto, quais, como é que podemos explicar esse facto do adversário poder meter 2 gols e não só 1 e como é que podemos explicar o facto que nós. Em alguns momentos dominávamos o jogo, mas não conseguimos realizar aquele que queríamos para passar. Não, é verdade. Acho que entramos muito bem no jogo. Fizemos, na minha opinião, uma primeira parte segura, onde nos faltou, na minha opinião, no último terço, na última decisão, um bocadinho de calma para tomar a melhor decisão. E depois, na segunda parte, o adversário faz um golo que sai de um autogolo nosso. Isto é futebol. Não vou estar aqui a justificar mais nada. O responsável sou eu, o culpado sou eu. E pronto, e vamos seguir em frente. Εντάξει, η αλήθεια είναι πως νομίζω ότι πήγαμε αρκετά δυνατά και καλά στον αγωνιστικό χώρο. Ένα πρώτο ημίχρονο το οποίο μπορεί να μην είχε τη μεγάλη φάση, ωστόσο εμείς θεωρώ ότι είχαμε την πρωτοβουλία των κινήσεων και ψάχναμε να βρούμε τους τρόπους να διασπάσουμε την αντίπαλη άμυνα. Στο τελευταίο ένα τρίτο, εκεί πέρα πράγματι νομίζω ότι μας έλειψε μερικές φορές η ψυχραιμία να πάρουμε την καλύτερη δυνατή απόφαση. Και βλέπουμε στο δεύτερο ημίχρονο, ο αντίπαλος καταφέρνει και πετυχαίνει ένα γκολ, τυχερό γκολ θα λέγω από το αυτογκολ. Ωστόσο, σε κάθε περίπτωση, ό,τι και να πούμε τώρα, δικαιολογία θα είναι, οπότε δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Εγώ είμαι υπεύθυνος για αυτό το οποίο συνέβη σήμερα και από εδώ και στο εξής προχωράμε. Ο ΠΑΟΚ συνεχίζει στο Europa League, αυτό που χθες ο ίδιος χαρακτήρισε ως θετικό και όχι ιστορικό. Πώς βλέπει από εδώ και πέρα την πορεία της ομάδας του και πώς μπορεί να πορευτεί, γιατί χθες είπε ότι θα έχει 2 καρπούς να μας χάλει, ειδικά ο ΠΑΟΚ αν περάσει το Champions League και ίσως χρειαστεί κάτι ακόμα. Τώρα σήμερα τι έχει να πει για αυτά. Portanto, a verdade é que agora vamos, como o senhor disse ontem, vamos passar do histórico ao positivo. Portanto, agora é positivo, estamos no Europa League. Portanto, o senhor ontem disse que vai ser muito difícil ter 2 competições na mesma mão, podemos dizer. Portanto, o que é que nós esperamos agora, desde o momento que sabemos o que é que vai acontecer? Ou é muito cedo para falar agora sobre isso? Não, agora vamos recuperar deste jogo. São 2 jogos em que eu chego ao final do jogo e fico com a sensação que fomos melhor nos dois, mas o problema é que conta é quem faz mais golos e o nosso adversário fez mais golos que nós. Agora vamos entrar numa competição de 3 em 3 dias, como vos disse, temos uma equipa que quer aprender, quer crescer, quer estar nestas andanças. Vamos ver quais vão ser as consequências de jogar 3 em 3 dias com este jogador, com esta rapaziada. Δυστυχώς, αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να το σκεφτούμε αυτό. Είναι πάρα πολύ νοπός, μπορούμε να πούμε, νοπό αυτό το οποίο συνέβη. Διότι θέλαμε πάρα πολύ να ήμασταν στο Champions League. Αυτό που θα συμβεί τώρα είναι πρώτα απ' όλα πρέπει να ξεκουραστούν καλά οι ποδοσφαιριστές και ξέρουμε πλέον ότι θα έχουμε αγώνες ανά 3 ημέρες. Οπότε είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το ζήσουμε, να το βιώσουμε και να δούμε πώς ακριβώς θα ανταποκριθούν οι ποδοσφαιριστές που έχουμε στο ρόστερ μας. Οι περισσότεροι από αυτούς είναι νέοι. Πρώτη φορά θα ζήσουν μια τέτοια εμπειρία με συνεχόμενα παιχνίδια ανά 3 ημέρες. Οπότε είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το σκεφτούμε πάρα πολύ καλά για το πώς θα πορευτούμε.